Σάμου, έτος 1824. Το ιστορικό γεγονός που αποτέλεσε την αναγέννηση του ελληνικού ναυτικού. Την παραμονή της μεταμορφώσεως του Σωτήρος σταμάτησαν οριστικά οι εκδιώξεις του τουρκοαιγυπτιακού στόλου να καταπνίξει την ελληνική επανάσταση. Με επικεφαλής τον Λικούργο Λογοθέτη επιτεύχθηκαν σπουδαίες νίκες, όπως αυτή στην Αυμαχία της Σάμου το 1824, όπου ο στόλος της Σίδας και των Σπετσών, με την υποστήριξη των Σαμίλων που είχαν οχυρωθεί στον πύργο του Λογοθέτη, απέκρουσαν τον Οθωμανικό στόλο. Η ιστορία μεταφέρεται σε τρισδιάστατη απεικόνηση και ξετυλίγει το ιστορικό. Κηρύττουν την Επανάσταση τον Απρίλιο του 1821. Ο Λογοθέτης επιστρέφει στη Σάμο τον Μάιο ως διορισμένος τοποτηρητής από τον Αλέξανδρο Υψηλάδη. Η Σάμος αποτελεί στρατηγικό στόχο για τους Οθωμανούς λόγω της θέσης της. Τον Ιούλιο του 1921 πραγματοποιούν την πρώτη από τις τρεις αποτυχημένες εκστρατείες κατάληψης του νησιού. Οι Σαμιώτες αντιστέκονται ηρωικά στον γάμο του Φωνιά. Εκεί συντρίβουν τους Οθωμανούς.